Εσένα φαίνεται η φάτσα σου, αυτή όχι. Ρε, δεν πατάμε εκεί. Λοιπόν, εδώ πέρα αυτή βάλτε ένα και αυτή εδώ πέρα το βάλτε δύο. Και εγώ είμαι εγώ, go. Και εγώ θέλω, Νίκο. Τι, θες να ανεβείς στο TikTok Ναι, ή στο YouTube? θα δει. Ρε είσαι ψώνιο. Εγώ δεν είμαι ψώνιο. Κοίτα όπως ψώνιο. είσαι, ρε. Αυτή εδώ είναι περισσότερο. Και εδώ πέρα. Hi, Bats. Είσαι ψώνιο. Είσαι ψώνιο. Ναι. Τι έχεις Δεν να... είμαι ψώνια, Bats. Τι έχεις να πεις που ανέβηκε στο YouTube? Εγώ. Ναι. Ότι είναι δεν ξέρω. Ιωάννα πώς είναι Δείξτε και αυτή τη χοντρή. Λοιπόν, αυτή η χοντρή. Δείτε τι κάνει ρε. Κάνεις τι. Είναι στο YouTube. Κοιτάξτε. Λοιπόν, γράψτε στα σχόλια άμα είναι άσχημη ή όχι. Γράψτε την πανέμορφη. Γράψτε. Πόσο τη ερωτευτεί. Ο μαλάκα. Πόσο τη βάζετε από το 1 μέχρι το 10. Αυτό. Εσύ θα γράψεις σχόλιο 0. Okay. Εγώ θα γράψω. Και θα απαντήσετε. Και αυτήν. Εγώ ξέρω και Εμένα. Εγώ ξέρω το όνομά σου, σαν κοριτσάκι. Σε λένε. Περίμενα. Λοιπόν, παιδιά, πρέπει να κάνετε όλοι subscribe. Γιατί αλλιώς, όπως λέει το κανάλι, θα γαμηθείτε. Ναι, επειδή λέγεται το κανάλι γαμηθείτε, οπότε θα γαμηθείτε άμα δεν κάνετε subscribe. Κάντε subscribe!